Γιατί ωραία. Πατημένο. Αριστερά. Ναι. Παράκαψη να βγει κάποιο κομμάτι, να το δούμε τι σκάτω κομμάτι είναι αυτό που το κάνει παράκαψη. Κατάλαβα που είμαστε. Εδώ που κάνουμε και διάλειμμα. Μπράβο. Να το σκάτω κομμάτι αυτό. Εκεί. Θέλω τα μούτρα σου εδώ. Αργά. Αριστερά, πάμε, ωραία, πολύ ωραία. Πρέπει να το σηκώσεις. Πάρ' τα χέρια πάνω. Δεν ξεκινάει καν, κοίτα Γιώργο. Ναι, αυτό βλέπω. Θα το ρίξεις πάλι στο χαδάκι. Όταν πάει μέσα στο τέτοιο, στο μεγάλο. Πάμε. Μην το κόβει, να μην το κόβει. Μην το κοίτα που περνάνε. Κοίτα, με τον ίδιο τρόπο τον πήγε, μαλάκα, όπως πήγε ο άλλος. Αλλά φαίνεται ο άλλος ήταν λίγο αυτό και το στείλε εκεί που δεν έπρεπε. Ο Γιώργος γύρισε. Ο Γιώργος πάει από πίσω, εκεί πίσω μας. Αριστερά. Όχι, εντάξει πάει. Άμα δεν... Έλα. Πάει, του μείνει. Κύριε Γιώργο, πάρτε λίγο χώρα. Νίκος, έχει πρόβλημα το range. Δεν με ακούει στο ρωσίγματο. Το ranger. Ναι, έχει πρόβλημα, έχει κολλήσει, έχει πέσει όλος μες στο χαντάκι. Οκ. Έλα ρε μεγάλε, μας τρελάνεις τώρα. Έχει εργάτη. Ναι. Τα λάστιχα του κάνει. Εκεί που πάει ο Σπύρος τώρα. Δεν έχει. Φτάνει ο Σπύρος, εντάξει, μπορείς να βγεις και εσύ. Ποιος δεν ξέρει, αλλά... Φαντάζομαι ότι ξέρει πολύ καλά. Έχει τον εργάτη εκεί, έχει εργάτη ο Σπύρος. Λίμωνο, μπρος πίσω. Πού τον έχει ρε φίλε? Μέσα στον προφυλακτήρα.
Νίκο. Θες και την πάρεις με φόρα. Δεν ξέρω. Μπράβο. Όχι ρε, δώσε. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, Νίκο. Τάπα. Δεξιά αριστερά το τιμόνι έτσι. Δώσ' το. Τέλος. Και το βάλω και το τράβαγα. Αλλά βλέπω ξαφνικά εδώ και λέω μου έρχεται. Εγώ και τον Νίκο, Έτσι. Και να πιάνει ο τροχός μου λίγο μαλακό. Λίγο σκληρό. Πολύ γερμένο το αυτοκίνητο όμως. Κάπτεν, μόλις μας πέρασε το τζίμνι. Ακολουθάμε, περιμένουμε κι άλλον. Περιμένεις, έρχονται τα αυτοκίνητα, έχουν βγει όλα. Στείλει το τζίμνι και μαζευόμαστε. Βγήκαμε. Και τη μόνη Νίκο δεξί, πάρ' το μέσα δεξιά, έτσι εκεί. Εκεί, κράτα το λίγο αριστερά να πεις και ροδιά τώρα. Έχετε να πάρατε πάρα την τελευταία, πολύ ωραία. Παραπάνω, βγήκε
βοήθησέ με. Ανέβα, έφυγε. Τέλος. Εκεί, πάμε. Ωραία. Πάμε, εκεί. Πάμε αργά, εκεί. Πάμε, αργά. Δώσε, εκεί, πάμε. Αυτό δεν είναι διαδρομή, αυτό είναι Λούφαν Πάρκ. Έτσι. Έλα εδώ, σε μένα γύρνα πάνω μου. Γύρνα πάνω μου, Νίκο. Δώσ' το άνετα. Θα σε πάει εκείνο μόνο τώρα. Σιγά σιγά πηγαίνετε. Έτσι, γεια σου. Ωραίος. Πάτε εκεί πάνω. Εκεί είσαι. Μία πάνω, μία ευχαριστώ. κάτω. Μία πάνω, μία κάτω. Έτσι εκεί. Δεν γκαζώνεις καθόλου. Καθόλου δεν γκαζώνω, απλά έχω την πρώτη, την πιο αργή. Να δούμε εδώ τι γίνεται, μην βρούμε πουθενά από κάτω τίποτα πίσω. Μπα. Όχι. Πήγαινε σιγά όμως. Ωραία. Ωραιότατα. Έτσι, μπράβο. Όπα λίγο. Εκεί Νίκο. Σιγά σιγά. Έχεις χώρο. Όπα. Μην όπως είσαι. Για ξαναδείς. Έχει χατάκι πολύ μεγάλο. Περίμενε Νίκο, γιατί έχει και μεγάλο βράχο να δεις. Περίμενε όπως είσαι. Όπως είσαι, σιγά σιγά. Άστο να κάτσεις. Πάμε μπροστά. Σιγά σιγά. Πολύ σιγά. Πάμε Νίκο. Όπα. Όπως είσαι, σιγά σιγά πάλι. Σιγά σιγά. Με διώχνει ρε. Για δώσ' του Νίκο, θα ανέβει λίγο ακόμα θέλει. Δώσε. Γαμώ. Άσε να πάω λίγο πίσω. Μία πίσω, αλλά έχουμε βράχο, κατάλαβες, δεν μπορεί να πας πολύ. Όπως είσαι, φύγε. Σιγά. Θα με ρίξει κάτω ρε Γιώργο. Που γλιστράει. Για πάρε πάλι μία πίσω. Όπα Νίκο, θα έρθει κάτω. Δεξιά. Άστο εκεί Νίκο, έλα να το δεις. Ο Νίκος με το FJ ακούει. Ακούω φίλε, είμαι σε δύσκολη, έχω πέσει σε χαντάκι και μπαζώνουμε. Οκ, βγάζω τα αυτοκίνητα έξω, είμαστε σε επικοινωνία ότι χρειαστείς ξαναμπαίνω. Οκ. Ναι φίλε, ευχαριστώ. Σιγά, μαλάκα, πάμε. Ίσκιωσε λίγο τη ρόδα, ίσκιωσε. Φύγε Νικό, φύγε. Μπράβο, έφυγε. Μπράβο. Εκεί λίγο. Σιγά, μη φρενάρεις καθόλου. Μην το φρενάρεις. Φύγε. Ωραίος, μπράβο. Όπα, σιγά. Μην πατάς φρένο. Το πετάξεις μέσα.
Πάμε, πάμε. Σιγά σιγά. Πάμε. Πάμε. Θα τον πετάξει μέσα τώρα. Σιγά σιγά. Πάμε. Πάμε. Μείνε λίγο, μείνε εκεί. Να το βάλω τις πέτρες πάλι. Τι γίνεται. Να κάνω μια ερώτηση. Θα το βρίσκουμε μπροστά να τον αφήσουμε το εργάτη. Προχώρα. Τράβα τον, προχώρα. Τράβα τον, προχώρα. Σιγά. Δώσ' του, προχώρα. Φύγε. Ω. Κάργα, νεαρέ. Πάμε. Δεν θα κατέβεις λίγο να πούμε τι είναι να κάνουμε. Δεξιά σου δεξιά θα είναι ο Γιώργος με το φακό. Ακούς? Εδώ. Δεν θέλω να έχεις άποψη. Η μόνη σου είναι ο Γιώργος με το φακό. Οκ? Τίποτα. Μόνο το Γιώργο. Όχι τόσο πολύ, ο Γιώργος κοίτα. Πάμε, να κινείσαι, ευθεία. Έλα πίσω να δεις τι έκανες, όσα μάτια πάνω. Βλέπεις τη Ζουβίτη. Εκεί, πάμε, αριστερά ένα τίκ, εκεί και πάμε δεξιά, πάμε, μπράβο. Περίμενε, πού πας ρε, πάμε μου είπε, περίμενε σου είπα μετά, πάμε έρχοντά σου, πάμε, αργά, πάμε. Αριστερό τιμονάκι. Αργά. Πάμε. Αριστερό, πάμε. Εσύ. Να κινείσαι. Αριστερό τιμόνι. Αριστερό. Είναι το τιμόνι το ξέρω. Αριστερά σου λέω εγώ. Εσένα δεν σε αριστερά. Γιώργα. Αριστερά. Έτσι. Σκάζει. Εκεί που σου δείχνει. Πάμε αριστερό τιμόνι. Δεξιά και έφυγε. Πάμε. Όμορφα. Πιο αργά Νικό μου. Πιο αργά αγορίνα μου. Πιο αργά. Εκεί αριστερό τιμονάκι. Σιγά. Δεξιά τιμονάκι. Δεξιά. Πάμε αγόρι. Πάμε αριστερό τιμόνι. Δεξιά και έφυγε. Πάμε. Δεξιά. Πάμε. Μπράβο Δημήτρη. Μπράβο. Γιώργο, μόνο να είναι στη ροδιά του από εκεί. Μπράβο. Έτσι. Αυτό είναι πέρασμα. Έτσι. Μπράβο. Δεξιά. Πάτε κάτω, εμείς τώρα. Μπράβο. Ωραία. Τικ αριστερά. Τικ. Εκεί. Πάμε δεξιά. Τσάκα τα βάλαμε. Οπέ του τα κούμπησες.